είμαστε πάλι εδώ πέρα, εγώ με τον Σκιούρα, τον Σπύρο. Και θα κάνουμε σήμερα τσούτι και το τρίτο επεισόδιο. Μη με βαράς ρε εσύ. Άλλη μία να σε βαρέσω, έχασες τα πράγματα σου, το ξέρεις. Κοίτα πώς θα κάνεις σπαθί, έχω σπαθί νίντζα. Κοίτα το κοιτάζω, ξέρω εγώ, κοίτα. Το κοιτάζω. Για να δούμε τι θα δούμε. Πόσο σκάει η δύναμη το μπαστούνι? Δεν έχω άλλο φαγητό. Θα πάρω από αυτά τα πλαμμένα. Πού είσαι? Α, έφαγανε τα. Αυτά έφυγαν από το λιτιλιτήριο. Αυτό είναι μπαστούνι για γκολ. Αυτό είναι μπαστούνι τέτοιο. Μη κάνεις βλακεία. Πάρε σφυρί. Έχεις σφυρί. Το έχω. Έχεις σφυρί. Μάτι. Α, έχεις σφυράκι. Καλό σφυράκι. Έχω σφυράκι. Sorry. Πάμε πίσω στο χωριό μας, Σκιούρα. Γιατί? Για να πας εσύ. Μια κουβέντα. Πού θα ζήσουμε επιτέλους, σε ποιο χωριό? Πάμε στο χωριό μας. Σε ποιο χωριό? Καστά. Είμαι γρήγορος. Δεν νομίζω. Με βάρεσες. Όχι. Και εμένα κάποιος με βάρεσε. Σε βάреσα εγώ. Δεν μπορώ να σε βάρεσω πίσω πλάτα. Δεν είμαι και διπλός Σκιούρας. Ναι, σε καλά έχω μακριά, εσύ, αλλά δεν ξέρω και σένα. Ο τελευταίος είναι γύφτος. Ο πρώτος είναι σουπάκι και καλύτερος Σκιούρας. Πάμε! Διάλεξε, σε ποιο χωριό ζήσουμε? Σε αυτό. Εγώ που το έχω φτιάξει και τη σπιταρόνα μου εδώ πέρα. Βάλα και σύρμα. Συγγνώμη, την έφτιαξες εσύ. Εγώ δεν έφτιαξα. Α, ναι. Και τότε όχι. δεν έβαλες τα μπάλα. Α, ναι. Βελοσιράπτορας. Εσύ δε. Βελοσιράπτορας, δεινόσαυρος. Και εσύ δεν το έχεις. Δεν με ενδιαφέρει. Να έχω ένα ισμό με την εντολή. Εγώ το έχω με ζόμπι. Βγήκα. Μα. Δεν βγήκε. Γιατί είμαι εδώ? Να σου πω, θέλω να μου κάνεις το mod με τα όπλα. Θέλω να μου κάνεις το mod με τα όπλα. Εντάξει. Βλέβεις. Να με σκατώσεις. Μπες και να. Μπήκα. Βλέβεις. Ναι. Βλέβεις. Χαγιά. Εσύ, με το τσεκούρι. Βγες έξω ρε. Με το τσεκούρι ξέρω εγώ. Βγες έξω. Κοίτα. Και εσύ με το τσεκούρι. Βγες έξω ρε. Με την πόρτα. Κλα. Έχεις χάρη που πεινάω. Θα σε κάτι καλάτια ρε. Και αν μου σου πάρει τα πράγματα μου, μετά θα σου μπήκαμε χωρίς ρε. Θα περνά. Λέω να χωρίζω και να πάρω μια καραμπίνα. Όχι. Ναι. Όχι. Ναι. Σου άρεσε την πήρα ήδη. Τότε, εγώ την πήρες ήδη. Πήρε ένα πιστολάκι. Και δεν ξέρω πού το βρήκα. Μου πάρω φαγητό εδώ πέρα. Τι είναι αυτό το diamond? Πιστόλι. Ποιο? Σε ένα καπέλο. Μην το φορέσεις. Να έχεις καλύτερα γυαλιά. Να σε swag. Δεν τη θέλω. Θέλω την γυαλιά. Είμαι ο swag. Βαράς. Μη βαράς. Αστυνομικός. Μη βαράς. Τα ζόμπι μόνο που θα σκοτώνουν. Όχι εμάς. Πάμε στη σπηλιά των ζόμπι. Είμαι σίγουρος. Εγώ δεν είμαι σίγουρος. Εγώ θα κάτσω εδώ. Μας πήγαινε και ψόφα. Έχω τα λεφτά εγώ. Μια χαρά ζωούλα έχω. Είμαι ο καλύτερος YouTuber. Ναι, γίνε και εσύ YouTuber ρε. Να είμαστε μαζί, να δουλεύουμε, κάνουμε κάτι συνεργασίες κι εμείς. Άσχετο Minecraft κάθε φορά. Εμείς ήδη θα κάνουμε συνέχεια Minecraft βίντεο. Για άσχετα πράγματα. Και θα μπεις μέσα στη σεζόν μου, έτσι. Βλέπουμε εδώ
Θα μπεις μέσα στη σεζόν. Θα μου κάνεις τα μόνο με το όπλο. Το έχω δοκιμάσει και δεν γίνεται. Παλιά γινόταν, το μόνο δεν γίνεται τώρα, δεν γίνεται. Γιατί? Δεν αφήνουνε. Για ποιοι δεν αφήνουν. Είναι μια εφαρμογή που προσπαθεί να κατεβάσει με τα όπλα και δεν σε αφήνουν να το κάνεις. Γιατί? Γιατί ξέρουν ότι εγώ και εσύ το έχουμε κάνει κάποια φορά με τα όπλα. Έχουμε. Ότι σου έχω βάλει μια φορά με εγώ και εσένα έχουμε βάλει μια φορά το μόνοι με τα όπλα. Και μετά δεν μας αφήνουν να μπούμε μέσα γιατί ξέρω το κάναμε. Και μπορούσαμε. Όχι το κάναμε να μην έτσι. Τέτοιο. Κάναμε την εφαρμογή αυτή. Επειδή δεν τους πειράζει, αφού αυτοί τους δημιουργήσαν. Το ρωτήσω εγώ. Εμένα, αυτό να μου πεις. Κοίτα, γιατί βλέπεις κοιτάζουν να παίξουμε. Κοιτάζουν και λένε τι είναι αυτή. Δεν τους ξέρω. Βαρέθηκα. Άμα βγεις πέθανες. Γιατί με ακολουθά. Υπερβολάμε και δύο. Εσύ να υπερβολάμε και δύο πάνω με εκκλησία. Ναι. Κοίτα, βλέπεις αυτή είναι αγελάδα. Ναι, δεν την πετυχαίνεις. Βάζουμε στίγμα. Βλέπεις την αγελάδα. Ναι. Δεν την πετυχαίνεις. Εγώ ξέρω καλώς από. Εγώ ξέρω που πάνε τα βέλη και τα τέτοια. Ενώ οι σφαίρες για αυτό το πράγμα. Ουι! Βρίζω όλα. Το χρυζολάκι. Τι κάνεις τώρα. Με βγάζεις φωτογραφία. Όχι. Αν με βγάζεις φωτογραφία θα σε... Ωραία. Τι ωραίο. Εγώ μιλάμε, αυτή η παιχνιδάρα σκίζει. Μπα, λεκιά είναι. Βγήκες έτσι. Όχι. Βγήκες. Όχι. Βγήκες. Τι. Βγήκες. Να κοίτα. Σε κοιτεύω. Σε κοιτεύω. Μπαίνω. Πες. Δεν μπορώ άλλο. Πες. Δεν μπορώ. Δεν μπορείς. Ας εδώ σου πέτω στο σκοτώσω. Τα τελευταία σου λόγια. Κάτσε. Περίμενε. Θα μπω. Πίκα. Περίμενε. Είμαστε και δικός σου Κάτσε καλά. Τα τελευταία σου λόγια. Είσαι σίγουρος. Είσαι σίγουρος. Εντάξει. Μου τα πήρες. Δεν πήρα τίποτα, κοίτα. Περίμενε, πάρε το swag μπαντερονάκι σου. Εγώ φεύγω στον άλλο κόσμο. Κάτι μου λείπουνε. Σε τίποτα. Οι κάλτσες μου. Άνοιξε την τέλεια. Άμα τολμάς, πήρω. Αν είναι τα ποντάκια σου, παίρνει άλλα πάρτα. Στα πετάω! Πάρτα! Στα πέταξα! Τα μαύρα τα γύχα τα ποντάκια. Ανέβα πάνω σκάλες. Να τα βρεις. Τα πήρες? Όχι. Τι Δεν τα πήρες, τα πήρα. δεν τα πήρες έτσι. Και τι με πάρεις έτσι. Εγώ μένω σπίτι, γεια. Και το ξέρετε να με πυροβολήσεις. Τώρα. Κάτι πέρασε. Εγώ πήγαμε σπίτι μου. Γεια σου. Είναι το σπίτι σου. Πού είσαι? Έλα μου, είμαι σπίτι μου, έλα να πήγα στο τσέστη μου.
Κοίτα, κάνεις αυτό. Πώς θα περάμε τώρα από εδώ. Πώς θα περάμε τώρα από εδώ, ρε. Πώς θα περάμε τώρα από εδώ. Θα σπάω. Άσε. Σπάστε. Έχω πίκαξ. Ρε, Έχω το πίκαξ σου. πίκαξ μου. Τι έκανες εκεί. Boy. Τι έκανες εκεί. Έλα εδώ, ρε. Με το πίκαξ μου θα σε σφάξω. Όχι, έλα. Πάρ' το. Δεν σου κατάλαβα να το πια. Ολιγιά. I'm sorry. Ω, δεν πέτυχε. Δεν πέτυχες. Τι θες να πεις αυτό. Τι πέτυχε. Πετύχεις. Έχω λίγη ζωή. Κανόνισε την πορεία σου. Φα. Ο Σκιούρας πέθανε παιδιά όπως βλέπατε. This is Sparta. Τι κάνεις βαρελίκια. Γιατί έχασες το πόδι. Θες να παίξουμε τώρα. Θες να παίξουμε ένα PvP. Να παίξουμε PvP. Πήρε και το πικάξ σου. Δεν με ενδιαφέρει. Τι έκανες. Και όποτε με πιάζει. Χαγιά! Δύο. Θα σου πω την τελευταία σου λέξη. Κάνω βλακιά, κάνω βλακιά. Δεν με ενδιαφέρει για σένα. Θα κάνω This is Sparta αμέσως τώρα. Και όποτε με βρίζει εμένα. Γιατί εγώ βάζω Ωχ, Θεέ μου! Ήταν ένας κρύπερ από πίσω μου. Πάρα μου πηδάει ψηλά. Άμα σπάσει το τζαμάκι. Χεύγα! Χεύγα! Έλα εδώ ρε. Ας έδρα να σας πιάσω. Σταμάτα, έχω λίγο φαγή. Γεια. Τώρα όπως είδα. Φίλε μου. Αντίο. Δεν λες αντίο ποτέ. Αντίο. Όχι, δεν πέτυχα γαμώτα. Με στην κοιλιά σε πέτυχα. Ωραία, εγώ κλείνω το record. Θα κάνουμε ένα άλλο βιντεάκι κάποια άλλη μέρα. Γεια σας. Και μη βαράς. Άμα θα σε πεθάνεις άμα βαράς. Άμα θα πεθάνεις άμα βαράς. Θα σε σκοτώσω. Δεν μπορείς. Ναι, δεν μπορώ. Ναι, δεν μπορώ. Δεν μπορώ έτσι. Δεν μπορώ έτσι. Δεν μπορώ. Δεν πρέπει να πάρει τα πράγματά του. Όψ. Είναι πάνω στο πηγάδι. Φίλε. Αντίο, παιδιά.